Να βγήκε το περιοδικό, ok. Είναι περιοδικό που το έκανα εγώ και θέλω να ζήσει, να τα κατοστήσει και να τα χιλιοστήσει και να θυμούνται ποιος το έκανε κάποτε. Η πιο δύσκολη στιγμή που ζήσατε όλα αυτά τα χρόνια στο ok. Η πιο δύσκολη στιγμή ήταν αν έπρεπε να βγάλουμε, να μην βγάλουμε τη Μενεγάκη πριν από χρόνια. Γιατί ήταν το μόνο περιοδικό που από 6 μήνες είχα βάλει εμπάργκο. Όλοι γράφανε ότι τα έχει με το Μάκη. Και ενώ το παγόρευα, μετά από 6 μήνες που είχαν γράψει όλοι, είχαν βγάλει το πρώτο θέμα στα μπαλκόνια ο ένας ο άλλος και γράφανε ονόματα, διευθύνσεις και τέτοια πράγματα, μου ήρθαν αυτές τις φωτογραφίες και λέω να τις βγάλω. Και μετά το πλήρωσα εγώ πάνω που το βούλωνα 6 μήνες. Όλα λάθος. Συνεχίσετε το επόμενη σεζόν. Εγώ δεν ξέρω του χρόνου τι θα κάνω. Ούτε με τον εαυτό μου. Αυτή τη στιγμή είμαι σε μια φάση έτσι χαρούμενη και κουκουρούκου. Πώς φέρθηκα τα μέσα τις τελευταίες ημέρες σας? Εμένα τα μέσα μου φέρονται γενικά πάρα πολύ άσχημα. Καταλαβαίνετε γιατί εννοώ. Εμένα μου φαίνονται πάρα πολύ άσχημα τα μέσα πάρα πολύ καιρό. Και ακόμα και τώρα. Ναι, εδώ πέρα είπαμε ότι έφερα στην Ελλάδα την κρίση. Δεν την έφερε ο Καραμαλής, δεν την έφερε ο Σιμίτης, δεν την έφερε ο Τσίπρας. Την έφερα εγώ την κρίση, διότι 70.000 διαβάζαν τον Ήτρο. Τα υπόλοιπα 9.730.000 διαβάζανε τα νέα.